σχολείο για μένα είναι το χαμόγελο των άλλων παιδιών. Θέλω ένα σχολείο με φως από το μήνα. Στο σχολείο θέλω να ζω περιπέτειες! Θα ήθελα ένα σχολείο που για δασκάλους να έχει εξωτικά και για δασκάλες νεράιδες. Θα ήθελα σε αυτό το σχολείο να νιώθω ελεύθερη και να είμαι καλά. Το σχολείο είναι ένα μέρος μαγικό. Το σχολείο για μένα είναι η ζωή μου. Σχολείο για μένα είναι ένα μέρος μάθησης. Θέλω το σχολείο μου να έχει πράσινο. Θέλω ένα τρελό σχολείο που δεν θα είναι όπως όλα τα άλλα. Θέλω ένα σχολείο που να μπορώ να εκφράζω ελεύθερα τη γνώμη μου. Θα ήθελα να αγαπάμε ένας τον άλλον. Το σχολείο είναι μια έπληξη. Ποτέ δεν ξέρεις τι θα συμβεί. Κυρίες και κύριοι, υποδοχείτε στη σκηνή την Πέτρα Γεωργιάδου, τον Άκελο Μπατζάκη και τον Γιάννη Σωτηράκο. Δεν ακούγεστε. Δεν ακούγομαι. Ακούγομαι. Δεν τα ξαναπώ. Λοιπόν, με όνειρα και ιδέες και είναι πολύ συγκινητικό να βλέπεις ό,τι έχεις φανταστεί, ό,τι έχεις ονειρευτεί, ό,τι έχεις οραματιστεί σαν δάσκαλο, να έρθει τη στιγμή να δείξεις στους ανθρώπους που θα σταθούν δίπλα σου και να το κάνεις πραγματικότητα. Λοιπόν, είπε καλά έτσι. Τους γνώρισα μέσα από τις ομιλίες του TEDx και αυτό είναι κάτι που είναι πολύ συγκινητικό για την ίδια τη διοργάνωση, της οποίας ομιλήτρια ήταν η Νίκη Σιροπούλου που μίλησε πρώτη. Πήγα λοιπόν, μάλλον με πήρε μια μάνα τηλέφωνο, έλα, έχει ένα σχολείο της τύχης στην Κρήτη, είναι το δικό μας. Αλλά ήταν κοινοτικό, δεν είναι και το δικό μας. Ήταν καλύτερο, γιατί ήταν στα βουνά, είχε χωράφια, είχε και ένα πολύ καλό δάσκαλο μαζί με άλλους πολύ ωραίους δασκάλους, την Τζούλια και την Ελένη, και όσους γνώρισα εκεί πέρα. Και εκεί είδα για πρώτη φορά διαδικτυακά τα μέγεθα των Βατικάνων. Μου άρεσε ότι διάβασα σε αυτό και μου φαίνεται πάρα πολύ ό,τι σκέφτηκα και εγώ πριν για την παιδεία. Μου χτύπησε πάρα πολύ τον εαυτό μου, γιατί αντιλαμβανόμουν, δεν ήξερα, ότι όλα τα φυσικά ήταν διαστητικά. Δεν είναι ότι έχει διαβάσει τόμους θεωρίας. Οπότε ένιωσα ότι πριν γνωριστούμε ότι ακουμπάμε. Και είναι Σάββατο, κάνω δουλειές και αυτό που δηλώνει ο Άγγελος ο Πατριάς στη Θεσσαλονίκη. Θα παρατάω ταξί στο ίδιο που μιλούσε, το συναντώ, δεν μπόρεσα να πάω να δω, αλλά έτσι άρχισε η γνωριμία μας. Οπότε ήρθε μετά στο σχολείο και τον έψηνα να κάνω αυτό που κάνω. Πίσω καμένας και μετά, βλέποντας πάλι τα δώμερα της ομιλίας του TEDx, βρίσκω έναν άνθρωπο, τον Γιάννη, που μιλούσε και αυτό για μια εκπαίδευση διαφορετική, για τα παιδιά που δεν πρέπει ουσιαστικά να τους αφήνουμε τίποτε, αλλά να τους επιτρέπουμε να είναι ο εαυτός τους και να βγάζουν ό,τι του βαλάνε, γιατί του βαλάνε σοφία. Έτσι κι αλλιώς, χάλια τα κάναμε εμείς. Τι να τους διδάξουμε. Οπότε, τηλέφωνο, είσαι, κάνουμε αυτό. Ναι, μ' αρέσει η ιδέα, το σκεφτόμουν, έχει κάποια μία ήδη οργάνωση για τα παιδιά. Ναι, και οπότε ήμασταν κοντά, αν και πολιτικός μηχανικός και δεν είναι δάσκαλος. Σε αυτό πραγματικά κοντά, σε αυτό που σκεφτόμασταν. Βέβαια, για την ιστορία, να πούμε ότι οι πρώτοι που μίλησαν για νοματικό σχολείο είναι οι γονείς. Οι οποίοι σε μια διήμερη εκδρομή στο ΣΕΚ, που πάμε χωρίς παιδιά και παίζουμε, μεγάλη στο παιδιά σχολείο,
Εκεί για πρώτη φορά ήρθε το θέμα του σχολείου. Φεύγουμε τώρα από εδώ και μετά τι. Και βέβαια αυτό που φαινόταν ήταν ότι ήταν περισσότερη δική του ανάγκη να πάνε στο σχολείο, να συνεχίσουν το σχολείο, γιατί αυτοί πηγαίνουν στο σχολείο, παρά για τα παιδιά του, γιατί τα παιδιά μια χαρά είναι όπου και αν είναι. Αυτό είναι και ο στόχο του σχολείου. Αν φύγουν από εμά και δεν είναι καλά, έχουμε αποτύχει. Πρέπει να του μάθουμε να είναι καλά όσο το περιβάλλον βρεθεί μπροστά του. Αυτή είναι η εκπαίδευση. Δεν μπορούμε να ορίσουμε τα περιβάλλοντα. Μπορούμε όμω πολύ καλά να ορίσουμε τη διαχείριση τη δική μα απέναντι σε αυτά. Αυτό έχουμε να μάθουμε στου μικρού. Οπότε, οι γονεί ήταν αυτοί και ξεκινήσαμε να ψάχνουμε σχέδια και μετά ήρθαν τα λόγια. Το σχέδιο υλοποιείται με εσάς μαζί, γιατί έτσι το θέλουμε. Δεν το θέλουμε να γίνει από 1, 2, 3. Θέλουμε να είναι πολύ μαζί που θα το στήσουμε για να έχει πραγματικά νόημα, γιατί η καινοτομία στο σήμερα είναι το όλοι μαζί μπορούμε. Και το λέει και το δεύτερο ministro του Σύλλογου των Γονιών. Οπότε, έκανα το λόγο. Κυρία Μετσικτέλα, είναι τώρα στον Έχουμε πει σήμερα ότι στις 3, γιατί θα κάνουμε και τρίτο μας τώρα σε αυτό την ενότητα μια μικρή παρουσίαση, θα πούμε κάποια πράγματα για τον εαυτό μας. Συγχωρήστε το αυτό, αλλά είπαμε να το κάνουμε, γιατί θεωρούμε ότι μια και κάποιους από εσάς, ελπίζουμε με πολλούς, θα συμπορευτούμε, ότι είναι καλό να μας γνωρίζετε και άρα έτσι θα πούμε κάποια πράγματα για το τι έχουμε κάνει και το πώς οι διαφορετικές οπτικές ή αφετηρίες του καθενός μας συγκλίνουν και θα συγκλίνουν στο ίδιο σημείο. Οπότε σας αφήνουμε εδώ μόνο. Εγώ έπρεπε να την είπα να είναι δύσκολο. Ωραία. Το έχω δω από εδώ, παιδιά, έτσι. Οκ. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με μια λέξη. Ήταν μια λέξη που είχε ακουστεί και πριν, την είπε και ένα παιδάκι στο βίντεο που είδαμε. Την είπαν και κάποιοι ομιλητές προηγούμενα. Είναι η λέξη μαγικό. Στη λέξη μαγικό, την έννοια, δεν ξέρω αν φαίνεται πολύ καλά, έχει σημασία, με την έννοια του δέους, της έκπληξης, της απορίας, της ματιάς προς τον κόσμο, σαν να τον βλέπουμε για πρώτη φορά. Και τι αυτό μας αποκαλύπτει. Αυτή η μαγική ματιά, αυτή η μαγεία στη ματιά, είναι η ματιά που την έχουν εξορισμού τα παιδιά. Και την έχουν γιατί η φαντασία τους είναι ενεργή, είναι πολύ ενεργή και την χρησιμοποιούν για να μεταμορφώσουν την πραγματικότητα γύρω τους. Και αυτό τελικά είναι η διαδικασία της δημιουργίας ή εμπλέκεται πάρα πολύ έντονα στη διαδικασία της δημιουργίας. Γιατί η διαδικασία της δημιουργίας ουσιαστικά θέτει την πραγματικότητα αυτό που είναι ή από αυτό που νομίζουμε ότι είναι και μέσα από τη δημιουργία, στην οποία συντελούν και η φαντασία και η μαγική αυτή ματιά, και το μαγικό, τη μετατρέπουμε στην πραγματικότητα όπως τη φτιάχνουμε. Αυτό λοιπόν, αν θέλαμε να συνοψίσουμε σε μία λέξη, υπάρχουν πολλές λέξεις που τελικά μπορούμε να το συνοψίσουμε και θα τις δούμε στην πορεία, αλλά αν θέλαμε να πούμε την πρώτη λέξη, την πρώτη φράση, στην οποία θα μπορούσαμε να συνοψίσουμε αυτό που πάμε να κάνουμε σήμερα, να ξεκινήσουμε σήμερα, είναι μία εκπαίδευση για δημιουργούς. Μία εκπαίδευση για δημιουργούς, λοιπόν. Αλλά αυτό δεν είναι παρά το μέσον. Η εκπαίδευση τελικά, βλέπουμε καμιά φορά, ξέρετε, το σκοπό με το μέσον. Λέμε ότι θέλω να φτιάξω ένα πύραυλο και ξεχνάμε ότι αυτός δεν είναι ο σκοπός, αυτό είναι το μέσον. Και με το πύραυλο αυτό θέλω να πάω στο φεγγάρι. Θέλουμε λοιπόν να βάλουμε τα πράγματα σε μια έτσι στη βάση όπως το βλέπουμε εμείς. Η εκπαίδευση είναι ένας σκοπός. Είναι ένα μέσο, δεν είναι ο σκοπός. Ο σκοπός είναι πολύ μεγαλύτερος και θέλουμε και πιστεύουμε ότι μπορεί να ξεκινήσει από την Ελλάδα. Παρόλη τη μιζέρια, παρόλη την κατάσταση σήμερα και ίσως μάλιστα ακριβώς γι' αυτό. Θα κάνουμε εδώ όμως μια τελεία, γιατί μια και είπαμε ότι θα πρέπει να μιλήσουμε και λίγο έτσι για βάση να γνωριστούμε. Αυτό είναι ένα σχεδιάκι το οποίο έκανα σε ηλικία περίπου 10 χρονών. Από μικρός μ' άρεσαν οι εφευρέσεις, οι κατασκευές, οι εξερευνήσεις, οι ανοιχτοί ορίζοντες, τα ταξίδια κτλ. Αυτό λοιπόν είναι ένα σχεδιάκι που έκανα για μια αναπνευστική συσκευή. Είχα πάρει ένα πιτόνι από λάδι, έβαλα μέσα ένα μπαλόνι, τρύπησα την πάνω μεριά, δεν το κατάφερα εκεί, έμπαινε και λίγο νερό που θα χάλαγε, αλλά εν πάση περιπτώσει έφτιαξα ένα μηχανισμό μέσα από τον οποίο κατάφερα να παίρνω μέσα στο νερό, εγώ και κάτι άλλοι φίλοι, 2-3 αναπνοές. Ήταν μια μικρή λοιπόν αναπνευστική συσκευή. Όπως θα καταλάβατε, μου άρεσε εκεί ο κύριος αριστερά επάνω, ο Χριστό ήταν ένας από τους παιδικούς μου ήρωες.
μαζί με τον Ιούλιο Βέρν και πολλούς άλλους συγγραφείς, ήταν βιβλιοφάγος πιτσιρικάς. Μ' άρεσαν οι κατασκευές, τα ηλεκτρονικά και οτιδήποτε τέτοιο. Δεν ξέρω πόσο μπορεί να θυμάστε, είναι αρκετές δεκαετίες πριν ένα περιοδικάκι το μικρό επιστήμονα. Ήμουν φανατικός αναγνώστης των 4 τροπών, όχι μόνο από αγάπη για τα αυτοκίνητα, που την είχα και αυτή, αλλά γιατί τότε ο εκδότης, ο Κώστας ο Καμαδάς, προωθούσε μια κουλτούρα και έναν πολιτισμό ανακαλύψεων, εφευρέσεων, μέσα από συγκεκριμένα πράγματα. Και μ' άρεσε αυτό. Έτσι ήταν, ναι. Μ' άρεσαν οι καρχαρίες, αντίθετα με τα άλλα παιδιά της ηλικίας μου. Σπούδασα τέλος πάντων στο Μετσόβιο, πήγα μετά στη Γαλλία 1 χρόνο, έκανα και 1 χρόνο αρχιτεκτονική που αγαπούσα και αγαπώ πάρα πολύ. Και παράλληλα μ' άρεσαν ό,τι έχει να κάνει με τη φύση, με ταξίδια, εξερευνήσεις κτλ. Έκανα διάφορα πράγματα από πιτσιρικάς. Έχω βρεθεί και με καρχαρίες, σας διαβεβαιώ, καμία αίσθηση απειλής ή φόβου δεν τους άρεσε. Και κάπου εκεί στην ηλικία των 20 κάτι χρονών, επειδή μου αρέσαν όλα αυτά τα περιπέτειες και οι εξερευνήσεις και όλα αυτά, δήλωσα συμμετοχή σε 2 διοργανώσεις τότε, το Mandorla Adventure Team και το Camel Trophy. Το Mandorla Adventure Team παίρνει μια διαδικασία επιλογής. Στο Mandorla Adventure Team πέρασα τη διαδικασία και πήγα στους ελληνικούς στην Αμερική, που ήταν ένα 15μέρο με άλογα, με βάρκες, με αυτοκίνητα, με μηχανές κτλ. Πολύ ωραία εμπειρία. Και στο Camel Trophy δήλωσα 2 φορές συμμετοχή. Τη μία φορά δεν πέρασα δικαίως, την άλλη φορά δεν πέρασα αδίκως, κατά τη γνώμη μου τέλος πάντων. Και λέω, έτσι είστε, αφού δεν με παίρνετε εσείς, θα κάνω εγώ το δικό μου μαγαζί που θα κάνει τέτοια πράγματα. Και έτσι λοιπόν έκανα την εταιρεία την Energy, τη δεκαετία του 90, που ήταν από τις πρώτες, ίσως η πρώτη εταιρεία στην Ελλάδα που έκανε τέτοιου τύπου δραστηριότητες, ράφτινγκ, καγιάκ, πράγματα στα βουνά, στα ποτάμια, στις θάλασσες, φέρναμε κόσμο απ' έξω, κάναμε πράγματα για εταιρείες και διάφορα τέτοια ωραία. Το έκανα για χόμπι αυτό, δεν ήταν η δουλειά τότε. Το έκανα πιο πολύ για να κάνω τα πράγματα που μου αρέσουν, χωρίς να χρειάζεται να τα πληρώνω. Οπότε παράλληλα είχα και ένα γραφείο σαν μηχανικός με 2 αρχιτέκτονες, ασχολιόμουν εκεί με την κατασκευή, με διάφορα και τέλος πάντων μην σας κουράζω πολύ παραπάνω. Έκανα την Energy λοιπόν, η οποία σιγά σιγά άρχισε να παίρνει έτσι μια πιο οργανωμένη μορφή σαν εταιρεία. Κάναμε πάρα πολλά πράγματα για παιδιά, πράγματα στη φύση για παιδιά, εκπαιδευτικά και άλλα. Στήσαμε στη Λίμνη Πλαστήρα κάποιες εγκαταστάσεις, eco-adventure camp το λέγαμε, ήταν εγκαταστάσεις που λειτουργούσαν για κατασκηνώσεις το καλοκαίρι, αλλά και στην περίοδο των Σαββατοκύριακων κτλ. Σαν χώρος με διάφορες δραστηριότητες στη φύση. Ήμουν έτσι κάπως ανήσυχος, οπότε ταυτόχρονα ξεκινούσα και διάφορα άλλα πράγματα. Πίστευα πολύ και μ' άρεσαν το παιχνίδι και η εξερεύνηση μέσα από το παιχνίδι. Ξεκίνησα λοιπόν εκεί στο τέλος της δεκαετίας του 90, λίγο πριν το 2000, αυτό που πίσω το ξέρετε, το Alufan Park, μαζί με το Kingdom. Τώρα δεν έχω καμία σχέση, διότι η συμμετοχή την έχω πλέον μεταβιβάσει. Άλλες δραστηριότητες που έχουν να κάνουν πάλι έτσι με διαχείριση ή ανάπτυξη χώρων, ψυχαγωγίας κτλ. Εδώ είναι ένα συγκρότημα παραλιών στην Αθήνα. Ξεκίνησα μετά το 2004 και από την εμπειρία που πήραμε από τους Ολυμπιακούς Αγώνες εδώ, πήγα σε ένα αεροπλάνο και έσαμε γεννά διάφορες χώρες και στήσαμε ένα μαγαζί σε 7 χώρες, από εταιρείες σαν την Energy, το οποίο το κάναμε ένα δίκτυο. Καταφέραμε αυτό το δίκτυο να το πουλήσουμε σε μια αγγλική εταιρεία το 2008. Το 2009 η αγγλική εταιρεία αυτή χρεοκόπησε και δεν πήραμε ποτέ αυτό που μας συμφωνήσει να πάρουμε. Εν πάση περιπτώσει, συνεχίσαμε. Όπως είπε η Βέτα πριν από μερικά χρόνια, ξεκίνησα μια εταιρεία, μια δραστηριότητα τέλος πάντων, να το πούμε έτσι, την ADK,
με βάση την οποία η βασική κεντρική ιδέα είναι πολύ απλή, είναι το πώς μπορούμε να παρακινήσουμε τα παιδιά και τη νέα γενιά, μια γενιά που λέμε Generation Α, η γενιά Α, η γενιά που πρέπει να δει τον κόσμο από λευκή σελίδα, από το Α ξανά, να ξεφύγει από ό,τι έχουμε δει σαν στερεότυπα, σαν πεποιθήσεις, σαν αυτό είναι το σωστό, αυτό είναι το λάθος, να πιστέψουμε εμείς εκείνοι και εκείνοι να πιστέψουν στον εαυτό της. Ξεκινήσαμε λοιπόν με το αφορμή αυτό μια σειρά από έργα και δραστηριότητες γύρω από αυτό. Το έχουμε να κάνουμε με τον αθλητισμό, το έχουμε να κάνουμε με την τεχνολογία, με το περιβάλλον. Και επίσης τα τελευταία χρόνια η ΕΖΗ μετεξελίχθηκε σε μια πολύ πιο τεχνολογική εταιρεία, γιατί βλέπουμε μια και ξέρουμε καλά να φτιάχνουμε εμπειρίες ζωντανές, γιατί αυτό τελικά είναι η δουλειά μας. Αυτές τις εμπειρίες ζωντανές μπορούμε να τις κάνουμε και εμπειρίες virtual και εμπειρίες digital και να το κάνουμε έτσι και πολύ πιο, να το ανοίξουμε πολύ περισσότερο στον κόσμο. Πριν από το 2014 κάνουμε στα πλαίσια του προγράμματος που κάνουμε έξω από την Ελλάδα αυτό εδώ, ήταν ένα αρκετά σημαντικό πρώτο στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Ρωσίας, στο Σότσι το 2014. Και εδώ και 2 χρόνια επίσης συμμετέχω σε μια κοινότητα από 250 άτομα περίπου από τον κόσμο που συναντιέται κάθε μήνα διαδικτυακά και κάθε χρόνο ζωντανά στην Αμερική, στο Los Angeles, που λέγεται Abundance 360. Αυτή την κοινότητα την έχει κάνει ένας τύπος εδώ, ο κύριος αυτός, που είναι ένας Ελληνοαμερικάνος, ένας πολύ δαιμόνιος και δραστήριος, ο Πίτερ Γιαννάκης, που μιλάει για το πώς οι εκθετικές τεχνολογίες, αυτά που σας έλεγε πριν και η Νίκη, αλλάζουν τον κόσμο και πώς επηρεάζουν διάφορες οικονομικές δραστηριότητες, από την αγροτική βιομηχανία μέχρι την εκπαίδευση που συζητάμε εδώ. Όλα αυτά λοιπόν τα χρόνια σκεφτόμουν ότι ωραία, κάνεις πράγματα, κάποια πράγματα, έχεις ή αποκτάς κάποια πράγματα, αλλά τελικά τι είσαι. Είναι μια ερώτηση που λίγο πολύ όλοι την έχουμε κάνει στον εαυτό μας. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτά που κάνουμε και αυτά που έχουμε συνδέονται περισσότερο με μια, ας πούμε, καταναλωτική νοοτροπία, προσέγγιση στα πράγματα και στον κόσμο. Αυτό που είμαστε είναι αυτό που παράγουμε και γι' αυτό σχετίζεται περισσότερο με τη δημιουργία. Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο, όταν έχουμε και αποκτούμε αντίληψη καταναλωτή, είμαστε ένα δοχείο. Αναλώνουμε αξία και όταν είσαι ένα δοχείο ή όταν πιστεύεις ότι είσαι ένα δοχείο, παίρνεις ή περιμένεις να πάρεις αξία από κάτι που θα σε γεμίσει. Όταν όμως είσαι ο δημιουργός και πιστεύεις ότι αυτό που είσαι, δεν εξαρτάσαι από οτιδήποτε εξωτερικό, είσαι η πηγή. Είσαι αυτός που μπορεί να γεμίσει άλλα δοχεία. Παράγεις αξία. Πάντα πίστευα και το πιστεύω όσο περνάει ο καιρός ακόμα περισσότερο, ότι οι άνθρωποι έχουμε αδικήσει τους εαυτούς μας. Νομίζω ότι είμαστε πολύ παραπάνω από αυτό που νομίζουμε ότι είμαστε ή από αυτό που μας έχουν μάθει ότι είμαστε, όπως επίσης και νομίζω ότι αυτό που υπάρχει, αυτό που βλέπουμε και τώρα γύρω μας, είναι πολύ περισσότερο από αυτό που νομίζουμε ότι υπάρχει. Και ίσως αυτό, και το είπε νομίζω και κάποιος προηγουμένως, και είναι αλήθεια, ίσως αυτή είναι μια βασική πηγή συγκίνησης όταν κοιτάζουμε ένα παιδί. Εδώ κοιτάζουμε ένα παιδί, βλέπουμε ένα δυναμικό δυνατοτήτων, άπειρο δυνατοτήτων. Και αυτό μας γεμίζει συγκίνηση. Και αυτό που πιστεύω είναι ότι τελικά αυτό που πιστεύουμε εκείνη τη στιγμή, βλέποντας ένα παιδί και μας γεμίζει συγκίνηση, εγώ θεωρώ ότι είναι αλήθεια. Καθώς κάποια στιγμή το ξεχνάμε. Έτσι λοιπόν, αυτή η σκέψη και όλα τα προηγούμενα με οδήγησαν από πέρσι στο να ξεκινήσω μια καινούργια δραστηριότητα, την οποία την έχω ονομάσει, είναι μια εταιρεία φυσικά, την οποία την έχω ονομάσει Generation Alpha Ventures. Είναι λοιπόν μια εταιρεία η οποία το αντικείμενό της ασχολείται με το πώς αυτή τη γενιά Α θα την πάει, θα βοηθήσει να την πάει ένα βήμα παρακάτω. Αυτό λοιπόν που λέμε, και λίγο πολύ τότε και Νίκη στην αρχή, είναι ότι η ανθρωπότητα, η τεχνολογία
τεχνολογία, εξελίσσεται εκθετικά. Αυτό το ότι είμαστε κάπου εδώ στην καμπύλη σημαίνει ότι αυτοί οι αλλαγές που θα δούμε τον επόμενο ένα χρόνο μπορεί να είναι και περισσότερες από αυτές που συνέβησαν τα τελευταία 50 χρόνια. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν είναι εύκολο να το αντιληφθούμε, αλλά ισχύει όμως. Την ίδια στιγμή λοιπόν που η τεχνολογία αναπτύσσεται εκθετικά, η ανθρωπότητα έχει μείνει πίσω. Και έχει μείνει πίσω, πιστεύω, ακριβώς γιατί έχει αυτή την, ή έχουμε, ή μαθαίνουμε να έχουμε, αυτή την αντίληψη, ότι είμαστε καταναλωτές, ότι είμαστε δοχεία, ότι δεν είμαστε η πηγή, δεν είμαστε οι δημιουργοί. Υπάρχουν όμως δημιουργοί στον κόσμο. Είναι αυτή τη στιγμή όμως η εξαίρεση. Εγώ θα έλεγα, το έχω βάλει εκεί πέρα ενδεικτικά, ότι είναι αυτή τη στιγμή, όπως λέμε, το 1% των πλουσιότερων στον κόσμο, αυτό είναι το 1% των δημιουργών στον κόσμο. Και είναι κάπου διασκορπισμένοι. Πολλοί είναι και εδώ ανάμεσά μας σήμερα, υπάρχουν παντού στον κόσμο, ίσως λίγο περισσότερο σε κάποιες χώρες που το καλλιεργούν αυτό και το ενισχύουν. Είναι λοιπόν αυτοί το 1% των δημιουργών, κάποια εκατομμύρια άνθρωποι σε ένα πλανήτη, ο οποίος αυτή τη στιγμή έχει γύρω στα 7 δισεκατομμύρια ανθρώπους. Και σκέφτεται κανείς πώς θα ήταν αν με ένα μαγικό τρόπο απελευθερώναμε αυτό το δυναμικό των υπόλοιπων 6.990.000 ανθρώπων. Πώς θα ήταν αν πιστεύανε και κάναμε αυτούς τους ανθρώπους, οι ίδιοι κάναμε τους εαυτούς τους, να πιστέψουν σε αυτό που πραγματικά είναι. Να γίνουν από δοχεία ή νομίζοντας ότι είναι δοχεία κάποιοι, να γίνουν δημιουργοί, να γίνουν πηγές, να αρχίσουν να παράγουν αυτό που έχουν μέσα τους. Τι θα σημαίνει αυτό για το επίπεδο του πολιτισμού, της ευφυΐας, της σοφίας που υπάρχει πάνω σε αυτό το πλανήτη ή και πέρα από αυτό το πλανήτη, αν θέλουμε να το δούμε έτσι λίγο μεταφυσικά. Αυτό λοιπόν είναι που έχουμε έτσι οριοθετήσει σαν αποστολή για αυτή την καινούργια εταιρεία που σας είπα. Στο να συντελέσουμε, στο να αναβαθμίσουμε την ανθρωπότητα, εμάς τους ίδιους δηλαδή. Πιστεύοντας ότι το πρώτο βήμα είναι να αναγνωρίσουμε τον δημιουργό που ήδη έχουμε μέσα μας και σαν δεύτερο βήμα να τον ευθυγραμμίσουμε με αυτή την ανάπτυξη που συμβαίνει γύρω μας επίσης, όπως είδαμε έτσι κι αλλιώς, της τεχνολογίας και να συμβιώσουμε με αυτήν. Αρχίζοντας από αυτό που λέμε, σας είπα πριν, από την γενιά Α. Ήδη αυτή η γενιά, αν την γνωρίσουμε σαν όλες και όλους που γεννήθηκαν μετά το 2000, μιλάμε για περίπου 1,5 δισεκατομμύριο ανθρώπους στον πλανήτη. Και το πιο σημαντικό και η πιο σημαντική πρωτοβουλία για τις πρώτες που ξεκινάμε έτσι χειροπιαστά είναι αυτό που ξεκινάει σήμερα εδώ. Και στην πραγματικότητα είναι κάτι πολύ πιο απλό από όσο φαίνεται. Μπορεί να πει κανείς κάποιος, είμαστε φίλοι τώρα, εσύ να μας πεις τώρα ότι θα πάμε να βαθμίσουμε την ανθρωπότητα ή να αλλάξουμε τον κόσμο ή δεν ξέρω τι. Ναι. Και θα σας πω γιατί νομίζω ότι είναι στην πραγματικότητα πολύ πιο απλό. Γιατί τα παιδιά, αυτή η γενιά που εμείς τη λέμε άθλα, δεν έχει σημασία, είναι ήδη δημιουργοί. Βλέπουν ήδη τον κόσμο σαν ένα ατελείωτο πεδίο δημιουργίας και σαν κάτι παραπάνω από αυτό που ονομάζουμε εμείς πραγματικότητα. Με αυτή την καινοτόμα και ανατρεπτική ματιά που βλέπει τα πάντα από λευκή σελίδα, αμφισβητεί λοιπόν τα πάντα, δεν βλέπει τίποτα σαν δεδομένο και άρα τα ξεκινάει όλα από την αρχή. Τη μαγική ματιά αυτή. Και τι κάνουμε εμείς, αντί να τα ενθαρρύνουμε και να τα καλλιεργούμε, να τους ενισχύουμε αυτή τη ματιά, θα τα τσοκόβουμε συστηματικά. Μέσα από ένα θεσμό που τον έχουμε ονομάσει εκπαίδευση και μέσα από ένα εκπαιδευτικό σύστημα που, αν το σκεφτούμε, στην πραγματικότητα δεν είναι σχεδιασμένο για να αναπαράγει το παρελθόν. Και όχι για να δημιουργεί το μέλλον. Ούτε για να ενθαρρύνει τους κατοίκους του μέλλοντος, που είναι αυτά τα παιδιά, να το δημιουργήσουν οι ίδιοι, αφού και οι ίδιοι θα το ζήσουν. Και όπως είπε και ο Πανίκος, αυτό τελικά, και γι' αυτό είναι και πιο εύκολο, γιατί τελικά αφαίρεση χρειάζεται και όχι πρόσθεση. Αφαίρεση χρειάζεται πολύ περισσότερο από την πρόσθεση. Πιο πολλά να μην κάνουμε παρά να κάνουμε. Εύκολο λοιπόν. Αυτό λοιπόν ξεκινάμε σήμερα όλοι μαζί. Μια εκπαίδευση για δημιουργούς που θα μπορούν να δημιουργήσουν το μέλλον, χρησιμοποιώντας τις τεχνολογίες σαν εργαλείο, που θα χτίζει πρώτα το είμαι και το είμαστε και μετά το κάνω και το έχω.
Γιατί αν είναι, όπως είπαμε, είναι η πηγή. Και μπορώ να κάνω και να έχω οτιδήποτε. Χωρίς να εξαρτώμαι ή να προσδιορίζομαι από αυτό, χωρίς να με επηρεάζουν οι αλλαγές ή η εξαιρετική ταχύτητά τους. Αν θέλαμε λοιπόν να πούμε, έχουμε ετοιμάσει μία λίστα με καμιά 20 και τέτοιους παραλληλισμούς, σε σχέση με την εκπαίδευση, η αριστερή στήλη, που δεν είναι πλήρης για αυτές τις λύσεις, είναι το τι ισχύει σήμερα λίγο πολύ στην εκπαίδευση, και στην δεξιά είναι αυτό που πάμε να ξεκινήσουμε εμείς. Η σημερινή λοιπόν εκπαίδευση είναι εκπαίδευση για να κάνω και να έχω, εμείς πάμε να στήσουμε πρώτα το είμαι. Είναι μια εκπαίδευση που στην πραγματικότητα χτίζει νοοτροπίες καταναλωτών, εμείς πάμε να χτίσουμε δημιουργούς. Είναι μια εκπαίδευση που ξεκινάει από το δεν γίνεται, εμείς πάμε να πούμε ότι γίνεται. Είναι μια εκπαίδευση που αναπαράγει το παρελθόν, ενώ εμείς πάμε να πούμε ότι αφήνουμε ένα ανοιχτό πεδίο για τα ίδια τα παιδιά, αυτούς τους δημιουργούς του μέλλοντος, να δημιουργήσουν το μέλλον. Και πιστεύουμε ότι αυτό στην εποχή που ζούμε, που είναι όπως γράφουμε και στα κείμενα που ίσως έχετε διαβάσει, είναι μια εποχή κοσμογονίας, είναι μια περίοδος και μια εποχή από την οποία μια νέα αναγέννηση μπορεί να προκύψει και θα προκύψει αναγκαστικά. Θεωρούμε λοιπόν ότι αυτό είναι να οδηγεί σε ένα νέο πολιτισμικό παράδειγμα, χρειάζεται και η Ελλάδα φυσικά, αλλά και ο πλανήτης, και ότι το να ξεκινήσει από την Ελλάδα είναι μια σημαντική ευκαιρία για τη χώρα μας και από πού άλλο θα μπορούσε να ξεκινήσει ένας νέος πολιτισμός. Ευχαριστώ πολύ. Ξεκίνησα μάλλον από το σημείο να ορίσω ξανά τις λέξεις. Τι σημαίνει σχολείο, τι σημαίνει εκπαίδευση, ποιος είναι ο ρόλος, γιατί πηγαίνουμε στο σχολείο, ποιος είναι ο ρόλος του δασκάλου, ποιος είναι ο ρόλος του και η σχέση του γονιού με το σχολείο. Πρέπει να τα βάλουμε όλα κάτω από την αρχή και να ξαναδούμε τι είναι αυτό που χάσαμε στην πορεία. Εκεί
Βάζοντας τα όλα κάτω στην αρχή, βρήκαμε την ανάγκη. Ανακάλυψα ότι έπρεπε να ξαναγυρίσω πίσω στην ανάγκη που δημιούργησε το σχολείο, στην ανάγκη που δημιούργησε την εκπαίδευση, για να βρω το νόημα. Για να βρω νόημα και τα παιδιά. Να βρούμε την αιτία που δημιουργήθηκαν τα πράγματα. Και έτσι, ξαναανακάλυψα, αν και είμαι από πολύ το ζήσα αυτό, δεν ήταν και φοβερή ανακάλυψη, και το έκανα πάντα ακόμα και στο δημόσιο, ότι απλά εμπιστευόμουν ακόμα περισσότερο και με θεωρεί από πίσω πια, ότι τα παιδιά πρέπει να σκαφαλούν στα δέντρα και να τα εμπιστεύομαι. Είδα ότι όταν τα πας στα χωράφια, και όχι μέσα στο δομημένο από σένα κτίριο και περιβάλλον όπου εσύ έχεις σκεφτεί και όπου αυτό παίρνοντας εκεί μπαίνει στη δική σου σκέψη και λογική, έξω λοιπόν στα χωράφια, φτιάχνουν τα δικά τους παιχνίδια. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι χαρά είχα σε αυτή τη δουλίτρα. Τι ήτανε, ένα απότομο ακραίο. Όπου ούτε έκανα τους νιώθους που σαν παρόλο που κάνω δεν τους ενοχλούσε τίποτα, είχαν απίστευτη χαρά. Και τελευταία διαβάζω ένα άρθρο, το έστειλα όλοι στους γονείς, πάντα τα στέλνω αυτά, ότι η αποκοπή των σημερινών παιδιών από τη φύση έχει σημαντικές επιπτώσεις στη σωματική και ψυχική τους υγεία και στην ανάπτυξη και των γνωστικών τους ικανοτήτων. Και οι συνέπειες αυτές διαφέρονται στην κοινωνία. Σήμερα μιλήσαμε πολύ για τις λάσπες, αλλά δεν ήμασταν συνεννοημένοι, θα δούμε λίγο εδώ. Δέστε τι χαρά έχει. Τι χαρά έχει τώρα. Παίζει λοιπόν και να καλύπτει τη λάσπη και έχει μεγάλη χαρά που το κάνει αυτό, γιατί μάλλον είναι η ανάγκη να το κάνει. Χαίρεται γιατί ακουμπάει στην πρωταρχική ανάγκη. Η πρωταρχική ανάγκη είναι να αναπτυχθούν οι νευροδιαβιβαστές. Αυτά μας έλεγε και ο Παντελής. Αυτά ξανασκέφτομαι τώρα. Γιατί χαίρεσαι τόσο πολύ με τις λάσπες? Μήπως επειδή καλύπτει αυτή την ανάγκη της ανάπτυξής του, που εμείς δεν δώσουμε παρήγηση. Έτσι. Και πόσο στεναχωριόμαστε για τους δασκάλους όταν κάνουμε εργαστήρια με λάσπη, τα παιδιά δεν θέλουν να τους πω. Τα έχουμε κάνει όταν θέλουν να λερωθούν. Και αυτό είναι τραγικό για την παιδική ηλικία. Όμως, δεν παίζουμε απλά με τη λάσπη έτσι. Το μωρό το έκανε με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση. Μεγαλώνοντας όμως, τα παιδιά παίζουν τη λάσπη και φτιάχνουν κάτι. Έτσι όπως έφτιαχναν οι πρώτοι άνθρωποι. Χτίζουν τα σπίτια τους. Είδαμε λοιπόν πώς είναι να ξαναχτίσεις το σπίτι σου. Με λάσπη. Το σπίτι είναι από εδώ, με την τεχνική του κοντομάτου από τη Λάρισα, που ήρθα και έκανα μια πολύ. Όχι. Περάσουμε εδώ. Περάσουμε εδώ. Είναι από το πόδι. Καλή τα πόδα. Παίξαμε λασποτήκα, με κάναμε τούβλα. Εκεί που τα βάνια φτιάχνουν τούβλα. Με τα οποία τούβλα χτίσαμε αυτό το νεραϊκό σπιτό. Και από τη μια είναι να γνωρίσουν την παλιά τεχνική, να ικανοποιήσουν την ανάγκη του να φτιάξουν τη λάσπη. Από την άλλη είναι το να δουν ότι μπορώ να φτιάξω ένα σπίτι, γιατί έχουν σπίτια που είναι και ακριβά, έτσι, και με δομικά υλικά σύγχρονα και ακριβά, αλλά μπορώ να φτιάξω και ένα σπίτι από λάσπη, γιατί τώρα θα φτιάξω και τούβλα μέσα, είναι μια χαρά, δεν θα τόσο καλά. Θα κοστίσει πολύ λιγότερο, μπορώ να το φτιάξουμε όλοι μαζί, γιατί εδώ ήταν όλοι οι γονείς κατασκήνωσαν, μείνανε εκεί 2-3 μέρες και χτίζανε. Μπορώ να φτιάξουμε λοιπόν όλοι μαζί και να ζούμε μέσα. Και αυτό είναι η γνώση, η επιλογή και ελευθερών. Η γνώση λοιπόν πρέπει να ελευθερώσει τον άνθρωπο, όχι να τον λεσμένει. Άρα πρέπει να του δίνει επιλογές. Και αυτή η γνώση του δίνει επιλογές. Εδώ, θα μπελίκη πια τα πήρα. Γιατί ήθελα να δείξω αυτό το κομμάτι των εργασιών. Και μετά άρχισα να
τολμώ ακόμα περισσότερο, να τολμάμε μάλλον στο σχολείο της φύσης και παίρνουμε τα παιδιά, τα παίρνουμε πια πολύ συστηματικά και τα πηγαίνουμε σε βουνά και δάση, όπου τι κάνουμε. Να καλύπτουμε τον εαυτό τους. Χωρίς κανένα γύρω τους να φοβάται, γιατί εμείς τα εμπιστευόμαστε, γιατί εμείς νιώθουμε ασφάλεια στο περιβάλλον, νιώθουμε ασφάλεια στη φύση. Ο κόσμος γύρω μας είναι καλό, είναι ωραίος, είναι θαύμα που λέει και ο Πανίκος. Και το ζούμε εμείς, το ζουν και τα παιδιά. Έτσι λοιπόν πηγαίνουμε σε λίμνες, δάση και βουνά, ερευνούμε και ξαναβρίσκουμε τη ματιά του περιηγητή. Ξαναμπαίνουμε στη λογική του να πάμε σε έναν τόπο και να λειτουργήσουμε οι αισθήσεις. Να πιάσουμε, να μυρίσουμε, να ακούσουμε, να γευτούμε και να τα συνδέσουμε όλα αυτά. Να μην πάμε σε έναν τόπο διαβάζοντας το τάμπλετ 5 οδηγίες που ξέγραψε κάποιος άλλος, που θα μπούμε στη δική του λογική στη ματιά και έτσι θα πάμε, θα δούμε ότι είδε αυτός που έγραψε και θα πούμε και δεν θα έχουμε πάρει τη δική μας αίσθηση. Οπότε ξαναανακαλύπτουμε την περιήγηση, ξαναανακαλύπτουμε τον εαυτό μας, νιώθουμε ότι μπορούν, εμπιστεύονται και αυτό που συνάντησα χθες έναν που μας φιλοξένησε στις Πρέσπες το Πάσχα και λέει έκανα πλάκα με τόσο 4 και 5 τόσο μικρά παιδιά, πώς δίνονται, ξεδίνονται, σέβονται, περιμένουν τη σειρά τους, δεν χαλάνε τίποτε, λειτουργούν πολύ καλύτερα από τους μεγάλους, γιατί εκπαιδεύονται. Εκπαίδευση είναι τα πάντα. Και αυτό που μου πέρα από το δεν ξέρω αν εδώ το πρωί είναι ότι που ήρθε μαζί μας, είναι βιολιστής και έπαιζε βιολί δίπλα στη λίμνη, δίπλα το βράδυ. Ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία να είναι τα παιδιά στη λίμνη και να ακούν το βιολί. Τη λίμνη τον κύκλο και δεν χόρεψε εδώ. Και αυτός είναι ο Πατσιάς ο μικρός. Λοιπόν, αυτή τη φωτογραφία την επέλεξα για να δείτε, που λέμε στην ιστορική αναδρομία, λοιπόν, για να δείτε και τα παιδιά μας, για να δείτε πόσο μου μοιάζουν και να είστε μάρτυρες για όλα αυτά τα πράγματα. Αυτή είναι μια φωτογραφία λοιπόν των παιδικών μου χρόνων, από τότε ήθελα να γίνω δάσκαλος. Ψέματα. Τότε ήθελα να γίνω παπάκι από την κορυφή. Αλλά εδώ δεν έχει καμία σημασία. Οι υπόλοιπες φωτογραφίες που είχα πάρα πολλά παιδιά της υπόλοιπης ζωής μου. Σπούδασα παιδαγωγικά και σπούδασα και παιδαγωγικά. Και ένα πτυχίο στα παιδαγωγικά έχω. Η αλήθεια είναι ότι δεν ήμουν και καλός φοιτητής, μη γελάτε. Αλλά πραγματικά ένιωθα ότι κάποια στιγμή στα μέσα του λυκείου ουσιαστικά κατάλαβα ότι εκεί πρέπει να είμαι, γιατί ουσιαστικά ήταν ένα επάγγελμα στο οποίο θα μπορούσα εντελώς εγωιστικά δηλαδή να αναπτύξω όλα μου τα ενδιαφέροντα. Δηλαδή πράγματα τα οποία εμένα με συγκινούσαν, τη μουσική ξέρω εγώ, το παιχνίδι, το ένα, το άλλο, να τα δώσω, να τα σκορπίσω και σε ένα επάγγελμα το οποίο ουσιαστικά είναι ζωρουφίχτρα. Διότι έχεις τα παιδιά απέναντί σου, σου κάνουν κάθε μέρα τη μέρα διαφορετική και ήταν το ιδανικό επάγγελμα που τέριασε εμένα. Και έτσι λοιπόν κάπως επέλεξα να γίνω δάσκαλος. Και διορίστηκα σε αυτούς τους δρόμους του ορεινού Ρεθύμνου. Για 7 χρόνια ήμουνα εκεί. Τα τελευταία 5 ήμουνα σε αυτό το σχολείο. Έτσι το συναντήσαμε για πρώτη φορά. Είναι το Δημοτικό Σχολείο Φουρφουρά στην Κρήτη. Ένα μεγάλο κεφάλαιο για την ζωή μου. Γενικά με το που ξεκίνησα αυτό το σχολείο, πολλά πράγματα δημιουργήθηκαν. Έκανα οικογένεια, παιδιά, γνώρισα ανθρώπους απίστευτους. Και χαίρομαι πάρα πολύ και νιώθω μεγάλη ευγνωμοσύνη που συνεχίζω να γνωρίζω, γιατί οι άνθρωποι είναι το πάνω. Σε εκείνα τα σκαλοπάτια λοιπόν, εκεί πέρα, καθόμουν την πρώτη μέρα του σχολείου και σκεφτόμουν τι να κάνω και τα λοιπά, γιατί ήμουν και προϊστάμενος. Έχω πέρα, μη χαίρεστε. Λοιπόν, εκεί λοιπόν καθόμουν και αναλογιζόμουν τι πάω να κάνω τώρα, στην κριτικό χωριό. Λοιπόν, και ξαφνικά έρχεται ο Γιάννης ο Διαμαντάκης. Ένα παιδί που ουσιαστικά μου χάραξε, μου κατέστρεψε και παράλληλα μου έκτισε όλη την αντίληψη για το τι είναι σχολείο. Ο Γιάννης ο Διαμαντάκης είναι ένα παιδί, μεγαλόσωμο, έρχεται μπροστά μου, στέκεται μπροστά μου, με μια πολεμική στάση από ό,τι μου είπε μετά ο Δημήτρης Αποστολάκης ο Χαρίνης. Και λέει: Γεια σας κύριε, είμαι ο Γιάννης ο Διαμαντάκης. Εγώ κοιτάω και λέω: Γεια σου, Γιάννη, και πάω να σκεφτώ τώρα, ξέρετε, τα δασκαλίστηκα τώρα να πω. Και λέω: Τι σ' αρέσει να κάνεις, Γιάννη, εδώ πέρα? Λέει: Κύριε, μη με βάζετε να διαβάζω, αλλά να χτίζω όσο θέλετε.
να δουλεύω στον κήπο όσο θέλετε. Αυτό μου αρέσει να το κάνω. Και εκείνη την ώρα λοιπόν έβαλα ένα ωραίο χαστούκι, διότι εκείνη τη στιγμή κατάλαβα ότι ουσιαστικά το σχολείο, το ελληνικό, τον Γιάννη δεν το συμπεριλαμβάνει μέσα. Τα σχολεία μας δεν είναι σχολεία όλων των παιδιών. Τα σχολεία μας είναι σχολεία ορισμένων παιδιών. Και λέμε τότε, μαζί με τους συναδέλφους με το λίγο συγκινητικό, με την Γιούλη και τον Γιάννη που βρεθήκαμε εκεί, λοιπόν, ότι θα φτιάξουμε ένα σχολείο για τον Γιάννη. Και έτσι κάπως ξεκινήσαμε. Ήμουν πάρα πολύ τυχερός, γιατί έπεσα σε μια ομάδα η οποία συγκινούνταν πάρα πολύ με το παιδί. Είχε συγκίνηση, πώς το λένε, δηλαδή είχε πάθη. Η Γιούλη, ας πούμε, της άρεσε πάρα πολύ να ζωγραφίζει, αλλά παθιαζότανε. Του Γιάννη του άρεσε πάρα πολύ ο αθλητισμός, αλλά παθιαζότανε. Και αυτό το πάθος ήταν το στοιχείο ουσιαστικά που μπορεί να μεταφέρει ο δάσκαλος στο παιδί. Ένας δάσκαλος χωρίς πάθη, χωρίς συγκινήσεις, δεν ξέρω αν μπορεί να μεταφέρει κάτι στο παιδί. Δεν μπορεί να τα εξπίσει, παραδείγματος χάρη, σαν να τα μαθηματικά. Να λες, ο Οδυσσέας Ελίτης ήταν 1,80 και έγραφε με μια συγκεκριμένη με καταληξή κτλ. Δεν είναι αυτό. Πρέπει ο δάσκαλος που διαβάζει την πίεση να κλαίει εκεί την ώρα προς τα παιδιά και τότε το παιδί μπορεί να καταλάβει για τι πράγμα μιλάμε. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που έπρεπε να νικήσουμε ήταν η δύναμη της συνήθειας. Τραβώ παράδειγμα η τάξη μου. Το ενόπνευμα. Δεν το κάνει ότι υπάρχει. Ναι, μιλάμε για καταθεσίνα. Αυτή ήταν η τάξη μου την πρώτη μέρα και για όλο τον χρόνο. Γιατί αυτό ήταν το περιβάλλον ασφάλειάς μου στο σχολείο. Έτσι ήξερα πώς είναι το σχολείο. Το πίσω μέρος, όπου είχα ζυγίσει και στοιχίσει όλους τους πίνακες της γεωγραφίας και της ιστορίας. Δείτε. Στοπ. 5 χρόνια λοιπόν μας πήρε για να αλλάξουμε τα μυαλά μας. Ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη διαδικασία. Ομολογώ ήταν το δυσκολότερο πράγμα που συναντήσαμε ποτέ μας, ακόμα και όταν είχαμε ουσιαστικά προβλήματα γραφειοκρατικά, το να αλλάξουμε τον εαυτό μας ήταν το δυσκολότερο όλο. Αυτά τα 5 χρόνια λοιπόν, οι τάξεις γίνανε έτσι. Είμαστε περήφανοι για αυτές τις τάξεις, γιατί ήταν τάξεις οι οποίες μπορούσαν να φιλοξενήσουν όλα τα παιδιά. Το παιδί που δεν έβαζε κόλλο κάτω, του επιτρέψαμε να μην βάζει κόλλο κάτω. Για την ακρίβεια τις πρώτες 2 μέρες θέλαμε να κάνουμε μετό. Όλοι οι δάσκαλοι. Όλοι οι δάσκαλοι. Αλλά προσέξτε, όταν ο Νίκος ήθελε να λύσει μαθηματικά, έκανε έτσι. Το βρήκα και τα έλυνε. Και προχωράμε λοιπόν. Πάτε το πέσω. Η χαρά και η αγάπη στο σχολείο, μια ξεχασμένη έννοια από το σχολείο. Τα παιδιά δεν πρέπει να χαίρονται, λέει, στο σχολείο. Βασικά, όχι δεν πρέπει, δεν έχει φτάσει. Γιατί να το ψάχνουμε κιόλας να χαίρονται. Βρε, πάτε καλά. Είναι δυνατόν ένα παιδί να μάθει άμα δεν χαίρεται? Εμείς δεν μπορούμε να μάθουμε όταν δεν είμαστε χαρούμενοι. Εμείς δεν μπορούμε να μάθουμε όταν βαριόμαστε. Το παιδί θα μάθει. Ή λέει ότι το παιδί λέει δεν πρέπει να αγαπάει το δάσκαλο. Και πώς διάβολα να μεταφερθεί αυτή η γνώση χωρίς αγάπη? Το αγαποκύμα έρχεται και σκάει στον άλλο πάνω και αυτό είναι το μάθημα. Έτσι μεταφέρει το μάθημα. Και γι' αυτό πάντα κοιτάμε στον άνθρωπο. Μη κοιτάτε, λέω σοβαρά πράγματα. Κοιτάξτε το μουτσούνια. Δόντι. Εδώ πέρα, τα πιτσιρίκια διαβάζουν παραμύθια του δημοτικού. Δεν θα σας αναλύσω τις παιδαγωγικές μεθόδους του σχολείου. Έτσι, απλώς σας δείχνω τώρα πράγματα τα οποία μου αρέσουν να τα βλέπω. Το πρωινό, κάθε Παρασκευή ετοιμάζανε πρωινό 4 παιδιά για όλο το σχολείο και το νηπιαγωγείο. Ουσιαστικά εμείς ήμασταν ένα 8θέσιο νηπιαγωγείο, κάπως έτσι. Από την κότα και τα ανάποδα, αλλά στο τηγάνι τελικά, ομελέτα, πατάτα και όλα αυτά, τα παιδιά μάθαν να προσφέρουν τον ασπαδό, να βοηθάνε στην άλλη. Η φύση. Και αυτή ξεχασμένη. Θα μου πείτε πώς να έχεις φύση ένα σχολείο το οποίο είναι μέσα στα τσιμέντα. Σωστό. Αλλά τι να κάνουμε που είναι αναγκαία. Η φύση είναι η μεγαλύτερη δασκάλα. Μας διδάσκει πώς να έχουμε υπομονή και επιμονή.
θα ακούω έτσι για ένα χαρά. Είναι όταν μας ανεβάσανε, μας φορτώσανε στην καρότσα το αγροτικό. Πάμε να δούμε για τα γονίδια. Παιδιά, φτιάξτε ηλεκτρικούς φράχτες που όταν περνάει ο δεινόσαυρος θα ανάβει λαμπάκι. Όλα αυτά είναι κομμάτια μαθήματος. Βασισμένα ακριβώς πάνω από το αναλυτικό πρόγραμμα. Δεν διαφοροποιηθήκαμε πουθενά. Αλλά τι γίνεται, αλλάζει ελαφρώς τον τρόπο και το χοντρός και το πλαίσιο. Καλώς το μορφόπεδο. Εδώ. Στεφανής. Ο Στεφανής δεν ήθελε να γράφει. Δεν ήθελε να διαβάσει. Ένιωθε ότι δεν μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα. Και ξαφνικά τις πρώτες 2 εβδομάδες που λειτουργούμε, γιατί δουλέψαμε όλη τη χρονιά με τέτοια σενάρια, σαν αυτά που σας είπα, τα φανταστικά σενάρια, ο Στεφανής λοιπόν. Μπορεί να δει το ο Στεφανής λοιπόν αυτή ήταν 2 ώρες. Κάναμε για τον μινωικό πολιτισμό για ένα αρχαιολογικό χώρο που ήταν τις πρώτες φραγίδες ουσιαστικά, το μοναστηράκι. Εκεί λοιπόν γνωρίσαμε τη σφραγιδοπία και όλα αυτά. Και μας έφερε η ερευνήτρια που είχε έρθει, γιατί είχαμε επιστημονικούς συνεργάτες όλα μας τα project και ουσιαστικά έτσι κάπως αξιολογούσαν και εμείς τα αξιολογούσαμε και τα παιδιά τα αξιολογούσαν. Έφερε αυτή τη σφραγίδα και έσπασε αυτή τη σφραγίδα. Και ο Στέφανος τρελάθηκε. Και κάτσε παιδιά ένα παιδί το οποίο δεν μπορούσε να βάλει κόλλο κάτω, κάτσε 2 ώρες και ένωσε τα κομμάτια αυτού εδώ τη σφραγίδα. Πώς γίνεται αυτό να συγκεντρώνεται στη σφραγίδα και να μην μπορεί να συγκεντρώσει το μάθημα, αλλά κάτι έχει το μάθημα. Έτσι, αφού στη σφραγίδα μπορεί. Άλλο ένα καμπανάκι. Εδώ πέρα σας είπα ότι εδώ βλέπετε εικόνες από κάτι εργαστήρια στην Αθήνα σε καμιά 80 δασκάλους που το θέμα ήταν 1 μέρα στο Πορφουρά. Και τους λέω, ωραία, θα πάμε το σενάριο του Jurassic Park που σας έλεγα πριν να το δείτε. Και το κάναμε. Ξαφνικά εκεί που δουλεύουν τους λέω διάλειμμα τώρα. Δεν κουνιέται τελοθούρ. Λέω διάλειμμα. Δεν κουνιέται τελοθούρ. Το αφήνω. Κάνουμε, το τελειώνουμε. Λέω, καταλάβατε που σας είπα για διάλειμμα. Λένε, αλλά δεν θέλαμε. Λέω, καταλαβαίνετε ότι το που είναι το παιδί θέλει. Λέω, νιώθετε ότι ήσασταν χαλαροί και γιούκου και τέτοια. Δεν είχε πνευματική όπως αυτό. Φυσικά και είχε. Ήταν απίστευτο αυτό το πράγμα. Το πώς οι ομάδες ενώθηκαν και όλα αυτά. Και στο μεγάλο αρέσει αυτό το πράγμα. Έτσι έχει μάθει να δουλεύει. Έτσι είναι η φύση του να δουλεύει, πραγματικά. Οπότε εμείς πάνω σε αυτά πατήσαμε. Και τέλος η ομάδα. Εδώ βλέπετε μια εικόνα από το Συμβούλιο του Σχολείου. 60 παιδιά ουσιαστικά παίρνουν αποφάσεις, ψυχαναλύονται, δικάζονται για όλο ό,τι συμβαίνει στο σχολείο. Ήταν το Συμβούλιο του Σχολείου μια φορά την εβδομάδα, από το Summerhill αυτό το πήραμε ακριβώς και την ίδια μέθοδο. Για να μιλήσουμε εμείς έπρεπε να σηκώσουμε χέρι και να πούμε τη γνώμη στις γνώμες παιδιά. Μια φορά ήταν με τα καπάκια, μαζεύανε καπάκια για το καροτσάκι. Και σκέφτηκαν στο Συμβούλιο τα παιδιά να πάρουν τηλέφωνα απευθείας. Να πάρουν τηλέφωνα απευθείας την εταιρεία που καπακώνει μπουκάλια και να μας τα δώσουν. Λοιπόν, και λέμε, ωραία. Αφού το αποφασίσατε, δεν το κάνετε κιόλας. Ωραία, θα το κάνουμε. Σιωπάω το σχολείο του Καταντώνης, ένα κουμπαράκι νέο παιδί, θα πάρω το τηλέφωνο. Και παίρνει στο Ζάρο τηλέφωνο. Ναι, γεια σας, είμαι ο Νίκος ο Καταντώνης, ξέρω εγώ. Ναι, γεια σας. Δεν το πίστευα το κύριο παιδί. Λέει, δεν θέλουμε καπάκια. Η άλλη κόμπλαρε, πάρτε στα κεντρικά και το κλείνει το παιδί. Έτσι. Από μέσα τα πέρα του τσίρικα είναι κλάψη του γέλιο όλα και δεν ξέραμε τι παίρνει τηλέφωνο. Παίρνει και στα κεντρικά στο Ηράκλειο, ευτυχώς την πήρα λίγο παραπάνω στα σοβαρά και λέει, είμαι αυτός, θυμωμένος όμως γιατί τα ξεχωρίσετε. Και λέει, θέλουμε, λέει, καπάκια για το καροτσάκι. Και κυρία ευτυχώς, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που πραγματικά πιστεύουν ότι το παιδί μπορεί να είναι σε θέση να πάρει τέτοιες υπεύθυνες και σοβαρές αποφάσεις. Γιατί είναι μια σοβαρή απόφαση αυτό που σκεφτήκαν, πέρα από το γέλιο του προκαλεί μας. Και του είπα, αγόρι μου, αυτά δεν μπορούμε να στα δώσουμε εμείς για τον τάδε και τον τάδε λόγο. Ήρθε ο Κατσαντώνης, μετέφερε το νέο σκριτάκι και όλα τέλεια. Και σε παρατηράκι. Τώρα, μεταφέρομαι κιόλας. Τώρα, άμα έχει όρια η δημιουργικότητα. Με τον Γιάννη και τη Βέτα, ξεκινήσαμε να κάνουμε κάποια εργαστήρια για παιδιά δημοτικού. Και αυτό που θα γινόταν ήταν ότι δεν θα διαφοροποιούσαμε καθόλου τον στόχο. Είτε είναι πρωτάκι, είτε είναι εκτάκι, θα είχαν ακριβώς τον ίδιο στόχο. Και δεν ήταν κάποιο πράγμα το οποίο θα μπορούσαν εύκολα να κάνουν, θα έπρεπε να γυμνάσουν τον εγκέφαλό του ουσιαστικά. Μπαίνω λοιπόν μια μέρα μέσα στην τάξη και είχαμε κάτι κουβάδες με μπουκάλια να κυκλώσουμε για κατασκευές
χυμούς, τέτοια πράγματα. Και λέω, παιδιά, θέλω να μου φτιάξετε ένα κάθισμα. Αλλά να έχει 4 πόδια, στα πρωτάκια. Θέλω να έχει 4 πόδια για να μην είναι όλο και να μάσει. Και το φτιάξαμε. Και θέλω να μ' αντέχει. Και με άντεχε. Εδώ είναι η εικόνα όπως το εξέλιξε η 5η-6η, το οποίο το πήρε αυτό το πράγμα και το έχει ντύσει και με χαρτί, αυτό το σκληρό χαρτί, και με την αλευρόκολλα και το μου κάνει κανονικό κάθισμα. Εδώ το ευπαλίνιο όρημα. Αποτέλεσμα έτσι βιολογικών αναγκών όλα αυτή κάποια στιγμή. Παιδιά, έχετε ρολά, κάντε ουσιαστικά μια σύραγγα η οποία να ενώνει τις δύο άκρες του χώρου, χωρίς να πατάνε ξαπλωτά τα ρολά κάτω. Πρωτάκια. Έτσι και δευτεράκια. Εδώ. Έχετε μακαρόνια, έχετε αυτά, κάντε τη γέφυρα, χωρίς να έχετε καθόλου πολιτική ταινία. Και τα καταφέρνουν. Καταφέρνουν τα πάντα. Και τα άλλα. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι το οποίο. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι το οποίο να τους πεις και να μην το κάνουμε. Τρελαίνονται. Τρελαίνονται. Για αυτό όλα παιδιά λοιπόν αξίζει να το δοκιμάσουμε. Και ήρθε η ώρα. Πραγματικά δεν πίστευα ποτέ ότι θα έρθει η ώρα. Ποτέ. Ή μάλλον το πίστευα, αλλά δεν το καταλάβαινα. Που θα είμαι σε θέση να γνωρίσω τόσο υπέροχους και τρελούς ανθρώπους, σε ανθρώπους που όταν τους λένε ότι αυτό δεν γίνεται, αυτοί λένε και πάνε να το κάνουν. Και λοιπόν σας παρουσιάζω και σας ανακοινώνω το όνομα του καινούργιου μας δημοτικού, το Big Bang School. Ότι δεν πρόκειται ποτέ να το κάνει την προφορά. Big Bang. Γίνεται. Αλλά μας λένε, καλά μεγάλη τράπεζα αυτό το πείτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιατί και μόνο παίξουμε λάσπες. Εγώ σκεφτόμουν το καλύτερο γιατί στα σχολεία. Άμα είχαμε τα παιδιά σκατά με τις λάσπες, μετά να τα βάλει σε μια σειρά και να τα πιάσει με τη μάνη το όλα. Έτσι θα γίνει μετά, ναι. Τα παιδιά το λατρεύουν, είναι στα σκυλιά με το νερό. Και μετά εντάξει, θα σας έρθουν σπίτι λίγο βρεχμένα, τουλάχιστον δεν θα είναι τόσο δύσκολο το πλυντήριο. Θα είναι σχεδόν πλημμένο το παιδί. Πήγαινε για ύπνο, λοιπόν. Αυτή λοιπόν ήταν η δεύτερη ενότητα, ήταν το τι σκοπεύουν να κάνουν για να αλλάξουν τον κόσμο. Και τώρα θα έχουμε ένα διάλειμμα και μετά θα επιστρέψετε για να δούμε το πώς.